Πάμε για τον Τζίμο τώρα. Είναι ο επόμενος. Ο καιρός καλά κρατεί. Μακάρι να πάει μέχρι το τέλος έτσι. Όλα τα παιδιά, τουλάχιστον από θέμα καιρού, να είναι ευχαριστημένοι. Πάμε λοιπόν στο Τζίμο. Στο Τζίμο είμαστε. Έχουμε σταθεί καμιά εκατοστή μέτρα πιο μακριά για να έχουμε λίγο πλάνο, γιατί εκεί δεν έχει κάτι κότες, κάτι βούρκους, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εκεί. Ναι. Κάτσε να τον ειδοποιήσουμε τώρα. Τώρα βγάζει τα πουλιά έξω και όλα έτοιμα. Έχει βγει και ένα κομματάκι ήλιος. Θέλω να πιστεύω δεν θα πάνε εκεί. Για να δούμε τώρα. Κάτσε να τον ζουμάρουμε λίγο, να δούμε τι κάνει εκεί κοντά, γιατί είμαστε πολύ μακριά. Να τα σήκωσε. Ναι, ωραίος. Είναι πολύ ωραίος, ναι. Όντως εντυπωσιακά τα περιστέρια και πιστεύω και καλά με καλά που ήρθαμε εδώ. Αν και έρχονται πάνω μας δεν πειράζει όμως. Είχαμε θέμα, προλάβαμε, τα είδαμε τα πουλιά, τι ωραία που σηκωθήκανε και τι ωραία που απλώνουν, να. Παντού, πιάσαν όλους τους τομείς. Και κάτσε να πιάσουμε για ένα τζινί, αφού δεν κατά πάνω μας. Ναι, είναι ωραία. Μπράβο, ναι. Και κουνελάκια έχουμε και λαγουδάκια. Κάνανε μια ανίχνευση στα πουλιά και τώρα έχουν σταματήσει. Και ειδικά αυτά και τα μακρινά, τα μέσα. Ωραία, μπράβο. Πολύ ωραίος. Και το στυλ είναι αυτό εδώ. Βγήκανε. Ναι. Το ωραίο είναι ότι όσο ανεβαίνουν τόσο στείλονται τα πουλιά. Και βγάζουν φωτογραφίες ψηλά, πολύ ψηλά. Όπως να τώρα αυτός εδώ τζινής. Ναι, αυτό ακίνητα τελείως γίνονται και αυτά, ναι. Ωραίος, πολύ ωραίος ο τσινός. Πάμε και λίγο στα πιο μακρινά, αυτά είναι πίσω, στην πίσω μεριά. Θα δούμε τώρα, να τα. Και αυτά έτσι πετάνε, να τα. Και μιλάμε για μεγάλα ύψη, Εκεί μέσα, εκεί. Στην Ασπρίλα έχουν πάει όλα. Και εύκολη στόχη, ανεύκολη. Και εδώ σε αυτό το πράγμα βλέπουμε την ακινησία. Βέβαια τώρα εδώ είμαστε στην Κοζάνη. Τα κοζανέτικα είπαμε είναι ταμπέλες. Μην περιμένετε να δείτε τώρα εδώ. Φεύγες τέτοια. Αλλά σε όποιον αρέσουν τα ακίνητα τα περιστέρια, εδώ είναι η πηγή, η μάνα που λέμε. Του ακίνητου, του όρθιου, του τελείως. Σταματημένα περιστέρια. Εδώ πάει η λέξη αυτή. Όλο να ανεβαίνουν. Ήδη τα πουλιά έχουν πατήσει τώρα. Εκεί μέσα, εκεί πετάνε. Και έχει και πλήρη άπνοια, έτσι, σημαντικό αυτό. Εδώ τα έχουμε φέρει τώρα πάρα πολύ κοντά. Τα έχουμε βγάλει μέσα από πολύ μεγάλο ύψος. Τα βλέπετε έτσι. Και έχουν αυτό εδώ το όρθιο. Λοιπόν, αφήνω πάντα και το πραγματικό ύψος
για να έχουμε πάλι την αίσθηση της απόστασης. Το λέω πολλές φορές αυτό, είναι σημαντικό. Πολύ μεγάλα ύψη. Μπράβο έτσι, μπράβο. Και νομίζω ότι άξιζε και τον κόπο που ήρθαμε έτσι μακριά, γιατί έχουμε μια εικόνα κάδρο. Ενώ από κάτω τώρα θα λέγαμε τους κόλλους που λέω, τις ουρές. Τα πουλιά είναι ακίνητα τελείως, και ανεβαίνουν. Να κοιτάξτε το ζουμάρο. Στο σβήσιμο πετάνε έτσι. Έτσι, στο σβήσιμο. Δεν κόβουν το κορδόνι καθόλου. Ανοίγουμε λίγο το πλάνο τώρα να δούμε. Και άλλα, τι να δεις. Κουκίδες είναι, κουκίδες. Πιο ψηλά είναι, έτσι. Εκεί είναι. Απλά εκεί δεν βλέπουμε τίποτα, γι' αυτό. Πάμε πάλι. Είδες, τώρα έπαιξα και έχασα. Τα βρήκα όμως πάλι. Υπάρχει περίπτωση. Η ομορφιά σε αυτά τα πουλιά είναι αυτή. Ότι, το ξαναλέω πάλι, δεν χαλάνε καθόλου τη φτεροκισιά. Εκεί επάνω τώρα στα καρφιά πετάνε πάλι έτσι. Ναι, είναι ωραία, είναι πολύ καλά, κύριε. Εδώ βλέπουμε κι άλλα τώρα. Άνοιξα λίγο το πλάνο. Ναι. Τα πιάνω, τα βλέπω. Νομίζω ότι δεν τα πιάνω, Βασιλή, ξέρεις πόσο μεγάλα τα βλέπεις τώρα εδώ μέσα? Αλλά ναι, τα καλά ήταν, δεν προλαβαίνουμε, πάει, δε. Για να δούμε τώρα, κάνει και το κάλεσμα εδώ. Ξεκίνησε την επιστροφή. Αλλά πάω γρήγορα πάνω γιατί ξέρω αυτά πέφτουν. Ήδη βάλανε. Από και πλάγιο πεσό. Πολύ ωραία. Το κεσεμά το πιάσαμε. Να τα και τα άλλα, Κοσκινάνε, τα βλέπω. Έχουμε βάλανε από εκεί πάνω, το σβήσιμο όλα. Πεσό. Βροχή. Ναι. Όλα πρέπει να φέρει. Φτάσαμε τώρα και από κοντά. Πάμε να τα δούμε και λίγο μέσα τα πουλιά. Ωραία ήταν από μακριά, να τα δούμε και λίγο από κοντά. Τι έγινε, τα πέταξες? Να τα δούμε και λίγο μέσα. Να τα δούμε και λίγο τα πουλάκια μέσα, τα δάμε στον αέρα. Εδώ είναι το νάτο. Αυτά εδώ ήταν τα περιστία που βλέπατε πριν. Στα οράνια. Τα περιστία του Τσίμου εδώ στην Κοζάνη. Και αυτός είναι ένας από τους πολύ καλούς περιστεράδες. Να μου πείτε για όλους, λέω έτσι. Είναι όντως, είναι τα παιδιά εδώ. Μην ξεχνάμε ότι είναι βγαλμένοι. Πετάνε 7 άτομα από 40, έτσι. Δεν είναι τυχαίοι. Ωραία καφετσοτάκι. Πολύ ωραία. Τα πιο πολλά είναι τσαπάρια καραμπέρια καφετσοτά. Λοιπόν, Τσίμος, συγχαρητήρια και εσύ. Τα πουλιά πήγαν ωραία. Φέτος τα τράβηξα από πολύ μακριά για να έχω πιο ωραίο πλάνο, έτσι πιο ανοιχτό, γιατί είδα ότι δεν φύσαγε πολύ.
Και 6 τα πουλιά θα τα πιάναμε κόλλο. Πιστεύω ότι σου έχω κάνει καλή δουλειά, θα σε αρέσουν και εσένα. Πιάσαμε και στο Πεσό κάποια πουλιά βγαλμένα, βέβαια δεν μπορέσαμε όλα γιατί είχε τον ήλιο. Εντάξει, πάντως ήταν εντυπωσιακή, ειδικά η εκκίνησή σου ήταν το κάτι άλλο. Δηλαδή, σαν τον καπνό έτσι απλώσανε τα πουλιά και ήταν πεντάμορφα. Λοιπόν, από μένα συγχαρητήρια. Και φέτος πήγες πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη. Εντάξει, όπως και πέρσι και την άλλη χρονιά και συνεχίζουμε όλα τα χρόνια, κάνουμε τις προσπάθειες αυτές που κάνουμε. Ναι. Και παρότι τις δυσκολίες που είχαμε φέτος, χαθήκανε όχι μόνο τα δικά μου και πολλά παιδιά χάσαν τα περιστέρια τους. Ναι. Προσπαθήσαμε και φέτος. Όχι, άξιζε τον κόπο. Εντάξει, τώρα. Μέχρι στιγμής όλοι έχουν. Καλά πήγαμε όλα τα παιδιά. Έχει δείξει έργο η Κοζάνη πολύ καλό. Μέχρι στιγμής. Λοιπόν, και από μένα συγχαρητήρια, γεια σου. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ.